الرحیم اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لا له واشهد ان محمدا عبدہ ورسولہ. میں کہوں گا اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع. Μαριά, ό,τι λέει πάτερ, να το διαβάζεις εσύ ξανά, αυτό ό,τι λέει. Θα του πω εγώ, θα το παρακαλέσω τον παπά, δικός μας, να πει λίγο σιγά σιγά. Εντάξει, پیر صاحب دو لفظ ایک ایک جڑا نا تاکہ میں کہوں گا تو کوشش کروں. ٹھیک ہے. اللہ کے نام سے شروع کرتی ہوں جو بڑا مہربان ہے، بڑا مہربان ہے اور رحمت کرنے والا ہے. رحمت کرنے والا ہے. میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، کوئی شریک نہیں، اور محمد اس کے اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے. اور میں گواہی دیتی ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں اور بندے ہیں. Μαριά, τώρα εσύ έχεις γίνει μουσουλμάνα. Ισλάμ είναι αγαπητός θρησκεία. Ισλάμ λέει δεν θα κλέψεις, δεν θα ρουφιανέψεις, δεν θα πεις ψέματα, δεν θα κορεδεύεις τον... Δεν θα πεις αυτό έκανε αυτά, αυτά έκανε αυτά. Ισλάμ δίνει αγάπη. Είναι αγαπητός θρησκεία. Εσύ τώρα έχεις γίνει μουσουλμάνα. Είναι πάτερ δικός μας, Σουλτάν Ραρεφίν, Αζρέτ Σαχί Σουλτάν Μπάχου, Πυρ Φιάζουλ Ασάν Σαρβρί Καντρί Σαμπ. Είναι δικά σας παπά, όπως ήταν εδώ δικά σου παπά, όπως πας η εκκλησιά. Έτσι είναι και δικά μας θρησκεία και εμείς έχουμε παπάδες. Σωστά. Αν έχει κάποιος στην οικογένειά σου, φίλοι σου, ξαδέρφοι σου πόνο, όπου και να έχει πίσω πλάτη, χέρια, πόδια, να το φέρεις, θα γίνει εκεί την ώρα καλά. Εμείς χάρηκαμε πάρα πολύ που έχεις γίνει εσύ μουσουλμάνα και ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα ονόμα σου είναι Μαριά. Ήδη όνομα είναι. Δεν έχει αλλάξει, ήδη όνομα είναι. Άμα ήταν κάτι άλλο όνομα, Ελένη, κάτι τέτοια μπορεί να το αλλάξουμε. Αλλά δεν έχει πρόβλημα αυτό. Είναι Μαριά όνομα. Έτσι, ਬੱਚੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਈਏ. ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਰਾਂ ਦੇ ਹੱਥੇ ਬੱਚੀ ਨੇ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਕਿ ਪੀਰ ਸਾਹਿਬ ਰਾਂ ਦੀ ਇਹ ਕਰਾਮਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਯੂਨਾਨ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਇਹ ਵੀ ਕਰਾਮਤ ਵੇਖ ਲਈ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ, ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਵੇਖ ਲਈਏ. ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਹ ਬੱਚੀ ਹੈ ਮਾਰੀਆ, ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਮਾਰੀਆ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਮਾਰੀਆ ਹੀ ਹੈ. ਦੇ ਦੇ ਲੱਗ ਸੇ ਉਹਨੂੰ ਇਹ